Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Κυριακή απόψε, 5 Νοεμβρίου του 2023. Μια δύσκολη επαιτειακή μέρα, θα δούμε κάτι μετά. Απλά πριν περάσουμε στο επαιτειακό, να πούμε ότι σήμερα, από ό,τι διαβάζω, ξανά έγινε αυτό το επεισόδιο με τους ακατάγραφους αλλοδαπούς στη Ρόδο. Να θυμίσουμε ότι πριν λίγες μέρες, περίπου 400 μου τηλεφώνησαν από κάπου από εκεί και μου είπαν είναι εδώ, λέει, και έχουν κάνει εξέγερση. Έχουν μπει στην Ελλάδα παράνομα, μπήκαν στο λιμάνι με το έτσι θέλω και με το έτσι θέλουν να επιβιβαστούν στο καράβι να πάνε στον Πειραιά. Και από ό,τι ακούω, τελικώς για να ξεπεραστεί το αδιέξοδο, το ελληνικό κράτος ακύρωσε τον εαυτό του, τους έβαλε στο καράβι, ήρθαν στον Πειραιά. Δεν τελείωσε αυτή η ιστορία. Σήμερα ξανά τα ίδια. 200-250. Συγγνώμη, θα μπορούσε να γίνει αυτό στις ΗΠΑ? Να πάνε δηλαδή άνθρωποι που βρίσκονται παράνομα στην Ελλάδα. Τώρα δεν θέλω να τους ονομάσω αλλιώς για να μην χαλάσω τη σούπα. Αλλά βρίσκονται παράνομα στην Ελλάδα. Δεν έλαβαν υπόψη τους νόμους που λένε ότι απαγορεύεται η παράνομη είσοδος για να μπει στην Ελλάδα. Δεν τα έλαβαν, τα έγραψαν στα παλιά τους τα παπούτσια. Ήρθαν εδώ, ξαναγράφουν στα παλιά τους τα παπούτσια τις αρχές που τους λένε απομακρυνθείτε. Αν είναι να φύγετε θα πρέπει να ακολουθούν άλλες διαδικασίες. Δεν μας νοιάζουν οι διαδικασίες, λέει. Εμείς εδώ και τώρα θέλουμε να πάμε στην Αθήνα, στο Πειραιά. Και τους έφεραν. Ρωτώ, σε ποια άλλη χώρα θα γινόταν αυτό? Με το έτσι θέλω το κράτος να κάνει πίσω. Να ακυρώνει την υπόστασή του, ότι υπάρχει δηλαδή. Και το πήραν χαμπάρι αυτό, πλακώσαν κι άλλοι. 250 σήμερα μου λένε, πάλι απαιτούν να μπουν στα καράβια. Δεν μπορώ να καταλάβω πραγματικά. Στον ύπνο τους η αντιπολίτευση, όλα τα κόμματα κάθε μήνα και οι μισθοί τους, οι βουλευτές και οι επιδοτήσεις. Γιατί παίρνουν τα λεφτά? Γιατί παίρνουν τα λεφτά? Γιατί δεν φωνάζουν? Φοβούνται μήπως τους πουν ξενοφοβικούς? Για το κράτος μας μιλάμε. Δεν μιλάμε για τους ανθρώπους, για το κράτος μας. Το κράτος πρέπει να υπάρχει. Τι τους ψηφίζετε τους νόμους τότε? Για πλάκα? Αλλά ποιο κράτος και ποιο πολιτικό σύστημα και ποια κόμματα? Ακούστε ξεφτύλα τώρα. Στη Θεσσαλονίκη υπήρχε κάποιος, ο λεγόμενος Χασάπης της Θεσσαλονίκης, Μαξ Μέρτεν, Γερμανός, ήταν ανώτατος εισαγγελέας, το 42 ήταν, μου φαίνεται πιο πριν ήταν στη Σερβία και το 42 ήρθε στην Ελλάδα, επί κατοχής γερμανικής. Με το βαθμό του λοχαγού, και ήταν ο άνθρωπος που έλαβε αποφάσεις για τις ζωές χιλιάδων ανθρώπων, και χριστιανών και Εβραίων, Ελλήνων πολιτών. Προσέξτε εδώ ιστορία τώρα. Να τα διαβάζεις και να μην τα πιστεύεις. Να μην τα πιστεύεις. Λοιπόν, ο Μέρτεν κάποια στιγμή μετά την αποχώρηση των Γερμανών από εδώ, πριν πάω σε αυτό, οι Γερμανοί από εδώ αποχώρησαν. Δεν ιτήθηκαν σε μια μεγάλη μάχη, ούτως ώστε μετά αυτή την ήττα και τη μεγαλειώδη νίκη μας να πούμε, παιδιά, θα γιορτάζουμε το έπος του 40, το 44 που έφυγαν οι Γερμανοί. Πότε βγήκαν, το 45? Δεν έγινε αυτό. Οι Γερμανοί αποχώρησαν από την Ελλάδα, διότι ορισμένοι θέλουν να γιορτάζουμε την επέτειο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου την ημέρα που έφευγαν οι Γερμανοί από εδώ και μας χαιρετούσαν χωρίς να πέσει μια τουφεκιά από την Αθήνα. Ξέρετε γιατί? Γιατί θέλουν να σβήσουν το έπος του 40, επειδή αυτό, λέει, τονώνει το εθνικιστικό αίσθημα των Ελλήνων. Δεν υπάρχει, εγώ δεν ξέρω αν υπάρχει άλλη χώρα στον κόσμο, δεν υπάρχει. Χώρα που θέλει να σκοτώσει τον εαυτό της και την ιστορία της δεν υπάρχει, και μάλιστα από τους λεγόμενους διανοούμενους εδώ πέρα. Εν πάση περιπτώσει, φεύγοντας η Γερμανία, έφυγε και ο κύριος Μέρτεν. Κάποια στιγμή το 1957 ήρθε για να ψάξει το θησαυρό, κάποιον θησαυρό. Αυτή λέει λάτισαν εδώ πέρα.
δεν σκότωσαν μόνο, δεν έκαψαν, δεν κατέστρεψαν, λαιλάτισαν και τον πλούτο της Ελλάδας. Ήρθε λοιπόν το 1957 για να εντοπίσει ένα θησαυρό που είχε κρύψει. Τον συνέλαβα λοιπόν και δικάστηκε και καταδικάστηκε σε ποινές από 6 έως 20 χρόνια. Για αδικήματα όπως παράνομες φυλακίσεις και εγκλισμούς σε στρατόπεδα συγκέντρωσης χριστιανών και Εβραίων Ελλήνων πολιτών, για φόνους και θανάτους από ασιτεία Εβραίων, γκέτο σε βάρος 56.000 Εβραίων, καταστροφή του Εβραϊκού Νεκροταφείου Θεσσαλονίκης, εκτόπιση στα γερμανικά στρατόπεδα 40.000 Εβραίων κτλ. Το 1959, το 57 τον πιάσαμε, δικάστηκε, το 59 αποφυλακίστηκε, του δώσαν τα προσωπικά του είδη, τα ταξιδιωτικά του έγγραφα, του κουνήσαν και το μαντίλι και τον απέλασαν στη Γερμανία. Αυτό γιατί έγινε? Γιατί η Ελλάδα, καλά άλλο στραγγέλαφος αυτό, ήμασταν με τους νικητές, εντάξει, όταν λαμβάνονταν οι μεγάλες αποφάσεις, εμείς σκοτώναμε ένας τον άλλον, τα έχουμε πει αυτά. Εν πάση περιπτώσει, τελικώς επικράτησε το δόγμα η Γερμανία να παραμείνει μια βιομηχανική χώρα. Έπεσαν απίστευτα λεφτά από τις ΗΠΑ βασικώς στη Γερμανία για να ξανασηκωθεί όρθια. Έβαλαν τα θεμέλια της σημερινής Ευρωπαϊκής Ένωσης, τότε ήταν Συμφωνία Χάλιβα και Άνθρακα, γιατί θεωρούσαν ότι μέσα από τη συνεργασία κυρίως Γαλλίας και Γερμανίας θα αποφευχθεί ένας τρίτος παγκόσμιος πόλεμος που πρωταγωνιστεί τη Γερμανία. Και έτσι η Γερμανία με δικά μας λεφτά, χωρίς να μας δώσει πίσω αυτά που μας χρωστάει, χωρίς να μας πληρώσει, ξανά έγινε μια ισχυρή δύναμη και άρχισαν πάλι οι γερμανικές επενδύσεις στην Ελλάδα, οι ίδιες εταιρείες που στήριξαν τον Χίτλερ δηλαδή, Siemens και τα λοιπά, άρχισαν να έχουν λόγο στην Ελλάδα. Δηλαδή, όπως έχουμε πει, οι συνεργάτες των Γερμανών να συνεχίσουν να κυβερνούν στην Ελλάδα. Αυτοί πίεσαν και τον απελάσαμε. Και μόλις έφτασε στη Γερμανία, άρχισε να κελαϊδάει ο Μέρτεν. Προσέξτε εδώ. Το Σεπτέμβριο του 1960 η γερμανική εφημερίδα Ηχό του Αμβούργου και το περιοδικό Der Spiegel, κορυφαίο περιοδικό, δημοσιεύουν αποσπάσματα από τις καταθέσεις του Μαξ Μέρτεν στις γερμανικές αρχές. Μόλις γύρισε τον ανέκριναν. Σύμφωνα με τις οποίες, μεταξύ άλλων, ο Μέρτεν είπε τα εξής. Ο Κωνσταντίνος Καραμανλής, τότε πρωθυπουργός, που τον άφησε. Ο Δημήτρης Μακρύς, νομάρχης Πέλας, στη διάρκεια της κατοχής, διορισμένος από τους Γερμανούς. Η σύζυγός του Δοξούλα Λεοντίδου και ο Γεώργιος Θεμελής, υφυπουργός άμυνας επικυβέρνησης Καραμανλή, ήταν όχι απλά πληροφοριοδότες, έμιστοι πληροφοριοδότες των γερμανικών αρχών κατοχής και λάβαναν ποσοστά από τις κατασχεμένες περιουσίες των Εβραίων της Θεσσαλονίκης. Φυσικά τώρα αυτό είναι αναπόδεικτο, αλλά εμείς λέμε τι είπε. Πολλές αμερικανικές εφημερίδες αφιέρωσαν άρθρα πάνω στο θέμα και στις καταθέσεις, φέροντας σε δυσχερή θέση το State Department που στήριζε ανοιχτά την κυβέρνηση Καραμανλή. Η δυτικογερμανική κυβέρνηση εξέφρασε τη λύπη της έπειτα από έντονα ελληνικά διαβήματα και δεν τόλμιζε να λάβει σαφή θέση, κρατώντας αποστάσεις. Για να αποδείξει τους ισχυρισμούς του Μέρτεν στους Έλληνες δημοσιογράφους, παρουσίασε λεύκομα με αναμυστικές φωτογραφίες που του χάρισε η Δοξούλα Λεοντίδου, η σύζυγος του, του Δημήτρη Μακρύ, του νομάρχη Πέλας, όταν αυτή, σύμφωνα με τους ισχυρισμούς του, δούλευε πλάι του στη γερμανική διοίκηση στη Θεσσαλονίκη στη διάρκεια της κατοχής. 3 από τους θυγόμενους, το ζεύγος Μακρύ και ο Θεμελής, προχώρησαν σε μηνύσεις, όχι στα γερμανικά δικαστήρια, αλλά στα ελληνικά και πέτυχαν την ερήμην καταδίκη του Μέρτεν για συκοφαντική δυσφήμιση. Πάντως, η δημοσιογραφική έρευνα αποκάλυψε ότι ο Μακρύς, ως δικηγόρος στην κατοχική Θεσσαλονίκη, είχε πολύ καλές σχέσεις με τους Γερμανούς, η σύζυγός του Δοξούλα
ήταν γραμματέας του Μέρτεν και ο θεμελής διορισμένος νομάρχης από τους Γερμανούς. Οι κατηγορίες κατά του Κωνσταντίνου Καραμανλή παρέμειναν αναπόδεικτες, η λάσπη του Μέρτεν είχε μείνει. Τώρα, αυτός πέθανε το 1971, το 2000 είχε γίνει μια ολόκληρη επιχείρηση κάτω στη Φινικούντα στη Μεσσηνία, γιατί λέγανε ότι εκεί βρίσκεται ο θησαυρός του Μέρτεν. Εν πάση περιπτώσει, ο Μέρτεν μετά τη λήξη του πολέμου συνελήφθη από τους Γερμανούς στη Γερμανία, από τους Αμερικανούς στη Γερμανία. Οι Αμερικανοί πρότειναν την παράδεισή τους στις ελληνικές αρχές, στο πλαίσιο της Συμφωνίας των Συμμάχων να παραδίδονται οι εγκληματίες πολέμου στις χώρες όπου διέπραξαν τα εγκλήματά τους. Λοιπόν, καλά κρατηθείτε, καθίστε, μην είναι κανένας όρθιος, αν οδηγάτε κάντε λίγο δεξιά, μην έχουμε κανένα τρακάρισμα. Η ελληνική πλευρά, όταν τον έπιασαν οι Γερμανοί και λένε να σας τον δώσουμε, η ελληνική πλευρά δια του Έλληνα στρατιωτικού ακολούθου στο Βερολίνο, στρατηγού Ανδρέα Υψηλάντη, πρότεινε την απελευθέρωσή του λόγω της άμεμπτης συμπεριφοράς του και των ανεκτήμητων υπηρεσιών του προς την Ελλάδα. Να το ξαναπούμε πως μπέρδεψα και εγώ τα... Η ελληνική πλευρά, δια του τότε Έλληνα στρατιωτικού ακολούθου στο Βερολίνο, στρατηγού Ανδρέα Υψηλάντη, πρότεινε την απελευθέρωσή του λόγω της άμεμπτης συμπεριφοράς του και των ανεκτήμητων υπηρεσιών του προς την Ελλάδα. Αυτό είναι από τη στήλη σαν σήμερα στο έθνος. Προσέξτε εδώ τώρα. Νομάρχης επί Γερμανών, μετά υφυπουργός Εθνικής Άμυνας στην κυβέρνηση Καραμανλή. Συγγνώμη, μπορεί αυτοί τώρα μου έχουν το Μαξίμο, όπου ήταν η έδρα της γερμανικής διοίκησης κατοχής στην Ελλάδα, το έχουν σαν γραφείο του Πρωθυπουργού. Δεν υπάρχει ίχνος ντροπής. Δηλαδή, συγγνώμη, αντί αυτό να το κάνει σε ένα μουσείο και να επισκέπτεται ο κόσμος εκεί με τα εγκλήματα των Γερμανών στην Ελλάδα, για να μην είναι μέρος της εθνικής μας συνείδησης αυτό, το κάνετε γραφείο του Πρωθυπουργού εκεί για να γίνει μέρος της εθνικής μας συνείδησης ότι με αυτούς που μας κατέκτησαν και μας κατέστρεψαν και κατέκαψαν πόσα χωριά και πληρώνει η Ελλάδα όλα αυτά τα καχεκτικά που έχουμε σήμερα, είναι αποτέλεσμα της κατοχής, των εγκλημάτων και μετά το άλλο εγκλήματος που έγινε με τον εμφύλιο. Γι' αυτό η Ελλάδα δεν μπορεί να σταθεί όρθια. Ούτε πολιτικά, ούτε δικαϊκά, ούτε επιχειρηματικά. Άμα είσαι δοσύλλογος και άμα είσαι συνεργάτης των Γερμανών, μετά όλο θέλεις με σημαδεμένη τράπουλα να δουλεύεις. Δεν μπορείς να δουλέψεις σαν κανονικός επιχειρηματίας για να κάνεις την Ελλάδα μεγάλη. Και άλλοι συνεργάτες των Γερμανών μετά και άλλος υφυπουργός Εθνικής Άμυνας είχε γίνει. Εντάξει, πάμε τώρα στα σύγχρονα, στις σύγχρονες ξεφτύλες. Λοιπόν, συνεχίζεται ο πόλεμος, ένα μήνα κλείνουμε, 30 μέρες κλείνουν αύριο. Στη Γάζα είναι πλήρως περικυκλωμένη η πόλη της Γάζας, ένα μεγάλο αστικό συγκρότημα. Πλέον έχουμε μάχες μέσα στους δρόμους. Έχω δει ορισμένα βίντεο της Χαμάς. Δείχνουν όντως χτυπήματα σε άρματα, μερκαβά και σε τεθωρακισμένα οχήματα, είτε μάχης είτε μεταφοράς προσωπικού. Είδα πάνω από 10 χτυπήματα και δεν είναι κατασκευασμένα. Όμως, το ότι χτυπήθηκε ένα άρμα δεν σημαίνει ότι έπαθε και τίποτα ή ότι έπαθε κάτι το προσωπικό του. Για τα οχήματα πιθανόν, τα τετραγισμένα οχήματα. Τα άρματα δεν σημαίνει τίποτα. Πάντως διαβάζω ένα νούμερο που μπορεί να ξεπερνάει και τα 60. Άρματα μερκαβά, λέει, απώλειες. Και στη Γάζα τα περισσότερα και καμιά δεκαριά κάτω. Στην πάνω μάλλον, στα σύνορα με το Λίβανο, από τη Χεσβολά. Πάντως, οι δυνάμεις του Ισραήλ έχουν μπει ήδη μέσα στα τούνελ, άρχισε δηλαδή και ο πόλεμος στα τούνελ, έχουν βάλει, κυκλοφόρησαν και ένα βίντεο οι Ισραηλινές δυνάμεις, ένα σκύλος, μια κάμερα πίσω στο κεφάλι, είναι αυτός ο οποίος
κινείται μέσα στο τούνελ, τώρα δεν ξέρω τι να κάνει ο σκύλος. Δηλαδή, άμα είναι ο άλλος με όπλο, θα τον σκοτώσει. Δεν μπορώ, έχει εκρηκτικά πάνω του, δεν μπορώ να καταλάβω. Πάντως είχαν ένα βίντεο, πιθανόν ο σκύλος δείχνει με το βίντεο την πορεία της σύραγγας και αν υπάρχει τίποτα και μετά το φωνάζουν πίσω. Πιθανόν. Δηλαδή, αντί να εκτίθενται στρατιώτες να πηγαίνουν, στέλνουν το σκύλο με την κάμερα. Πιθανόν. Αυτό θα είναι το δόγμα. Οι βομβαρδισμοί συνεχίζονται. Χτυπιούνται και στόχοι τώρα που είναι με βάση αυτά που λέει η Χαμάς ότι είναι πολιτικοί στόχοι. Επίσης, θα δούμε μετά, υπάρχει ένα μικρό δημοσίευμα γι' αυτό. Οι δυνάμεις του Ισραήλ δήλωσαν ότι υπάρχουν 4 νεκροί για χθες. Νομίζω ότι ένας είναι αντιπροαγωγός, νομίζω, 25 χρονών παιδί. Και επίσης είχαμε και διαδήλωση μερικών εκατοντάδων ανθρώπων έξω από το σπίτι του Νετανιάχου, πιθανόν να πρόκειται για συγγενείς ομήρων και για ανθρώπους που είναι αντίθετοι με τον πόλεμο και ζητούσαν την άμεση απελευθέρωση των ομήρων. Παρενέβη η αστυνομία, είχαμε και κάποια επεισόδια. Τώρα, ένας ακροδεξιός και υπερεθνικιστής υπουργός του Ισραήλ δήλωσε σήμερα ότι η χρήση της πυρηνικής βόμβας κατά της λωρίδας της Γάζας θα μπορούσε να είναι μία εναλλακτική επιλογή και μετά από αυτό είχαμε έντονες αντιδράσεις. Στη διάρκεια συνέντευξης που παραχώρησε σε ραδιοφωνικό σταθμό, ο Υπουργός Ισραηλινής Κληρονομιάς Αμιτσάι Ελιγιάχου δήλωσε ότι δεν είναι απολύτως ικανοποιημένος από το εύρος των Ισραηλινών αντιπίνων στο Παλαιστινιακό έδαφος μετά την πολύ νεκρή επίθεση της Χαμάς στο νότιο Ισραήλ στις 7 Οκτωβρίου. Απαντώντας σε δημοσιογραφική ερώτηση, προβοκάτορος ο δημοσιογράφος, για το αν η λύση για τον ίδιο θα ήταν να ρηφθεί κάποιο είδους πυρηνική βόμβα σε όλη τη λωρίδα της Γάζας για να την ισοπεδώσει και να σκοτώσει όλον τον κόσμο, ο Υπουργός είπε: είναι μία εναλλακτική επιλογή. Αμέσως από το γραφείο του Νετανιάχου τον είπαν ότι δεν υπάρχει τέτοιο θέμα, τον έθεσαν εκτός Υπουργικού Συμβουλίου, δηλαδή στο ψυγείο, όχι στην κατάψυξη, στην συντήρηση τον έχουν, για να μην είναι αυτό, και θα τον επαναφέρουν οπότε και εδώ. Να σας πω την αλήθεια, με έχει απασχολήσει και έψαξα και διάβασα τώρα ότι στο Λεβιτικό, που αποτελεί μέρος του Μωσαϊκού νόμου, αναφέρει αυτό το περίφημο οφθαλμόν αντί οφθαλμού και οδόντα αντί οδόντος. Μάλιστα είδα σε κάτι επεξηγηματικά ότι αυτό δεν είναι εντολή στον καθέναν Εβραίο το θρήσκευμα να παίρνει τον νόμο στα χέρια του και αν κάποιος του βγάλει ένα δόντι να πάει να του βγάλει και αυτός, ότι αυτό είναι μία αρχή δικαίου. Δηλαδή αυτοί που δικάζουν να δικάζουν με βάση την αρχή της αναλογικότητας. Μωσαϊκός νόμος, η αρχή της αναλογικότητας. Δόντι έναντι οδόντος. Εδώ τώρα τι γίνεται στη Γάζα? Μασέλα ή κεφάλι έναντι οδόντος? Δηλαδή μήπως το Ισραήλ, που ο Μωσαϊκός νόμος αποτελεί τη βάση της θρησκείας και μάλιστα η κυβέρνηση Νετανιάχου είναι οι άνθρωποι, έχει πολλούς μέσα στην κυβέρνηση που είναι της επιβολής του Μωσαϊκού νόμου. Γιατί παραβιάζουν το Μωσαϊκό νόμο? Το έχει σκεφτεί κανένας? Λοιπόν, τέλος πάντων, πάμε να δούμε. Σύμφωνα με τη Χαμάς, βομβάρδισαν την κατοικία μιας οικογένειας και σε αυτήν υπήρχαν 20 άτομα από την οικογένεια. Κανένας από αυτούς, λέει η Χαμάς, του δεν είχε σχέση με πολεμικές ενέργειες. Τα θύματα ανήκουν στην οικογένεια Αμπού Κασίρα. Ο Ισραηλινός βομβαρδισμός στοχοποίησε το σπίτι του γεμάτο με γυναίκες και παιδιά, ανέφερε το Υπουργείο της Χαμάς. 21 μέλη από την ίδια οικογένεια Παλαιστινίων σκοτώθηκαν σε Ισραηλινές επιθέσεις που είχαν στόχο τη Γάζα κατά τη διάρκεια της νύχτας, όπως ανακοίνωσε σήμερα το Υπουργείο Υγείας στην ελεγχόμενη από τη Χαμάς λωρίδα της Γάζας. Τα θύματα ανήκουν στην οικογένεια Αμπού Κασίρα. Ο Ισραηλινός βομβαρδισμός στοχοποίησε το σπίτι του γεμάτο γυναίκες με παιδιά. Το Reuters, το οποίο μετέδωσε την είδηση,
δεν ήταν σε θέση να διασταυρώσει ανεξάρτητα αυτές τις αναφορές. Λοιπόν, αυτά σε σχέση με το Ισραήλ. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο μέτωπο της Χεσβολά, του Ιράν, και Ιεμένης και Ιράκ και τα λοιπά. Καταρχάς, μιλώντας με έναν πολύ έμπειρο δημοσιογράφο, 50 χρόνια δημοσιογράφο, ο οποίος έκανε ανάλυση τα διεθνή. Όταν συζητήσαμε την κατάσταση εδώ χθες, ήρθε στο βιβλιοπωλείο, του λέω, για πες μου, τι γίνεται εδώ πέρα τώρα. Δηλαδή, εάν το Ιράν το ήθελε, θα μπορούσε μέσα το πολύ σε 5 μέρες, έτσι δείχνω είπαμε, να αναγκάσει τους Αμερικανούς να εγκαταλείψουν τις βάσεις τους από τη Συρία και από το Ιράκ. Όχι την πρεσβεία, και υπάρχει άλλο ζήτημα. Αυτό τι θα σήμαινε, του λέω. Μου είπε λοιπόν ότι εάν οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής ιτηθούν στην Ουκρανία, δηλαδή αν δεν πετύχουν το στόχο τους, θα είναι μια ήττα. Εάν ιτηθούν και εδώ, αναγκαστούν δηλαδή να αποσύρουν δυνάμεις, θα είναι μια ήττα, τότε κατά την άποψή μου, είπε ένας σημαντικός δημοσιογράφος, κατά την άποψή μου οι Αμερικανοί έχουν χάσει το τρένο της παγκόσμιας πρωτοκαθεδρίας και πολύ δύσκολο να το ανακτήσουν. Διότι όπου δημιουργείται κενό κάποιος το καλύπτει κτλ. Λοιπόν, αυτό λοιπόν όσον αφορά το Ιράν. Και επειδή, εντάξει, το παρακολουθώ, ήταν και ο κύριος Σαϊφαντής εκεί 3 χρόνια πρέσβης και έχω συζητήσει μαζί του ώρες. Ο συμμαθητής μου, ο στρατηγός ο Θοδωρής ο Μπακάλης, ήταν πριν από αυτόν ακόλουθος άμυνας στην Τεχεράνη 3 χρόνια και μου έχει πει και αυτός πράγματα για τη χώρα. Εντάξει, κάποια πράγματα ξέρω. Αυτό που όλοι είδαμε είναι ότι καταρχάς έχει σοβαρά οικονομικά προβλήματα η χώρα, έτσι. Και δεύτερον, είδαμε πέρυσι να είναι στα όρια της αποσταθεροποίησης μετά την δολοφονία της Μάσα Αμίνη, αυτής της Κούρδισσας που είχε τολμήσει να ανοίξει το κεφάλι της. Θυμάστε, 1 μήνα και διαδηλώσεις παντού. Οι Κούρδοι, εντάξει, τα πήραν στο κρανιό, αλλά και οι υπόλοιποι και άλλοι άνθρωποι που θέλουν δημοκρατία και όχι αυτό το Ισλαμικό πράγμα που είναι. Παρ' όλα αυτά όμως, παρότι γνωρίζουμε τις αδυναμίες, τις εγγενείς αδυναμίες του Ιράν, δεν μπορούμε να παραβλέψουμε ότι έχει και τεράστιες επιτυχίες. Δηλαδή το γεγονός ότι με αυτά τα χάλια κατόρθωσε να δημιουργήσει μια απειλή βορείως του Ισραήλ, μια απειλή με τη Χεσβολά, μια απειλή νοτίως με τη Γάζα, μια απειλή ανατολικά της με τις δυνάμεις αντίστασης προς λέει του Ιράν και στον Γκολάν με τις δυνάμεις Αλ-Κουντς των φρουρών της Επανάστασης που είναι 40.000. Μια απειλή από την Ιεμένη. Συγγνώμη, αν τα δούμε όλα αυτά στο χάρτη, έχει γίνει περιφερειακή, όχι δύναμη, υπερδύναμη το Ιράν. Και πετυχαίνει και πολιτικούς στόχους. Άρα αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα. Θέλω να πω, επειδή τους βλέπουμε έτσι με τα ράσα και με τα γένεια και τα λοιπά, να μην παρασυρώμαστε. Εγώ δεν λέω ότι θα ξέρω εγώ, αλλά στην περιοχή τους και σε αυτές τις περιοχές που δραστηριοποιούνται είναι δυνατοί, έχουν το πάνω χέρι. Η συμβουλή μας στους Αμερικανούς είναι να σταματήσουν αμέσως τον πόλεμο μεταξύ Ισραήλ και Παλαιστίνης και να εξασφαλίσουν κατάπαυση του πυρός. Διαφορετικά οι ΗΠΑ θα υποστούν σοβαρές συνέπειες, θα αντιμετωπίσουν ένα σοβαρό χτύπημα. Δήλωσε ο Ρεζά Αστιάνη, Υπουργός Άμυνας του Ιράν. Ο Υπουργός Άμυνας του Ιράν, Ρεζά Αστιάνη, απείλησε σήμερα Κυριακή 5 Νοεμβρίου του 2023 ότι το Ιράν θα πραγματοποιήσει σοβαρό χτύπημα κατά των ΗΠΑ αν δεν βάλουν τέλος στον Ισραηλινό πόλεμο στη Γάζα. Τώρα, υπόψη είναι ότι έχουν και πολύ δυνατή υπηρεσία πληροφοριών. Μέχρι πριν λίγα χρόνια ήταν μέσα στις 5 υπηρεσίες πληροφοριών όλου του κόσμου που μπορούσε να κάνει επιχειρήσεις, όταν λέω επιχειρήσεις ακόμα και να σκοτώνει αντικαταστατικούς κτλ. Σε όλο τον κόσμο. Εντάξει. Και τώρα είχαν μια επιτυχία
αν είναι αλήθεια. Πράκτορες της Μοσάντ συνελήφθησαν σε κοινή επιχείρηση του Υπουργείου Πληροφοριών του Ιράν και των Ταλιμπάν σε ορεινή περιοχή κοντά στα σύνορα Ιράν-Αφγανιστάν. Οι κατάσκοποι είχαν προγραμματίσει να εκτοξεύσουν drones αυτοκτονίας από τα σύνορα με το Αφγανιστάν σε στόχους μέσα στο Ιράν. Σύντομα, το Ιράν δηλώνει ότι κάνει τις διαδικασίες να τους φέρει στο Ιράν να δικαστούν, να ομολογήσουν, δεν ξέρω τι. Τώρα, Ιρακινές δυνάμεις αντίστασης ανακοίνωσε: εάν ο Μπλίνκεν τολμήσει να επισκεφθεί το Ιράκ, θα τον υποδεχθούμε με μία άνευ προηγουμένου κλιμάκωση. Απαιτούμε το κλείσιμο της πρεσβείας των ΗΠΑ και την απαγόρευση εισόδου κατόχων αμερικανικής υπηκότητας στο Ιράκ. Αυτά πέτυχαν. Με τα λάθη τα οποία εδώ και 15 χρόνια τα επισημαίνουμε και μας λέγανε ότι είσαι αντιαμερικανός. Εμείς κάνουμε μία, ας πούμε, τη λέξη τεχνοκρατική προσέγγιση. Όταν βλέπεις ότι κάποιος κάνει κάποιο λάθος με βάση αυτά που έχει σχεδιάσει, λες είναι λάθος, θα σε οδηγήσει εκεί. Τα λέγαμε πριν 15 χρόνια, μας λέγανε. Τώρα, Χεσμολάχ κατέριψε ένα Ισραηλινό ντρόν Hermes 450 που υπολογίζεται ότι κοστίζει από 10 έως 20 εκατομμύρια δολάρια. Για την κατάρριψή του, η Χεσμολάχ χρησιμοποίησε τον Ιρανικό πύραυλο 358, ο οποίος αυτός πύραυλος υπάρχει στα χέρια της Χεσμολάχ, του κινήματος Ανσαρουλάχ της Ιεμένης, έτσι λέγεται το κίνημα, και των δυνάμεων αντιστάσεως του Ιράκ. Τους έδωσαν οπλικά συστήματα. Σήμερα συναντήθηκε ο Χομεϊνί με το Χανίγια στην Τεχεράνη. Επίσης, το Ιράν εξέδωσε νότα προς τις αεροπορικές δυνάμεις για σήμερα και για αύριο, πιθανότητα να κάνει πυραυλικές δοκιμές. Θα κάνει μια επίδειξη δύναμης δηλαδή. Σήμερα είχαμε στην Χασάκα και στην Ντερεζόρ, στη Χασάκα στη βάση του Αμερικανικού στρατού και στην Ντερεζόρ στις πετρελαϊκές εγκαταστάσεις της εταιρείας Κονόκο, όπου υπάρχουν Αμερικανοί στρατιώτες, είχαμε επιθέσεις και από τις δυνάμεις αντίστασης, λέει, του Ιράκ, όπως τις ονομάζει, εναντίον αυτών των βάσεων. Το Ιράν αναφέρει, το Iran Observer αναφέρει ότι η Σαουδική Αραβία αναχέται σε έναν πύραυλο που εκτοξεύτηκε από την Ιεμένη με στόχο το Ισραήλ. Και μάλιστα είδα ότι μέχρι πρότινος ημάμις του βασιλιά της Σαουδικής Αραβίας κατηγορεί τη Σαουδική Αραβία ότι στην ουσία συνεργάζεται με το Ισραήλ και δεν στρέφεται εναντίον του για την σφαγή των Παλαιστινίων, όπως αναφέρει. Η Χεσμολάχ δηλώνει ότι επέφερε πλήγμα στην περιοχή Μετούλα του Βορείου Ισραήλ, όπου εκεί υπάρχουν διαπιστωμένες απώλειες, χωρίς να αναφέρει τι είναι αυτές οι απώλειες. Λοιπόν, πάμε τώρα στις διεθνείς αντιδράσεις. Είδα βίντεο με διαδήλωση στην Τζακάρτα, μπορεί να είχε και 500.000 κόσμο για την Παλαιστίνη. Επίσης, αμερικανικά μέσα αναφέρουν ότι στην Ουάσιγκτον έγινε διαδήλωση υπέρ της Παλαιστίνης που ήταν περίπου 300.000, εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Κάτι γίνεται που δεν το καταλαβαίνουμε, έτσι. Ή κάτι κάνουν το Ισραήλ που δεν έχει αποτέλεσμα, μάλλον, εννοώ δεν μπορεί να πείσει τη διεθνή κοινή γνώμη και μάλιστα φιλικών χωρών ότι αυτό που κάνει ότι είναι και... Προσέξτε λοιπόν τώρα, η Αντζελίνα Τζολί ήταν πρέσβη στην UNESCO, νομίζω πού ήταν, και θυμάμαι ήταν όργανο όλων αυτών των δυνάμεων που κάνουν τους πολέμους, όπως το λέω όμως, διότι την είχαν κουβαλήσει στην Αντιόχεια στους πρόσφυγες από τη Συρία. Τότε είχε γίνει το εξής τραγελαφικό. Προτού ξεκινήσουν οι συμπλοκές στη Συρία, έφυγαν 10.000 Σύριοι και πήγαν εγκαταστάθηκαν σε έναν έτοιμο καταβλισμό στην Αντιόχεια. Κάτι πήγε λάθος με το χρονοδιάγραμμα και αυτοί πήγανε, τους έταξαν ότι θα πάτε εκεί, θα σας δώσουμε διαβατήρια
να πάτε στην Ευρώπη, και έφυγαν 10.000 άνθρωποι προτού αρχίσει οι συμπλοκές. Και πήγε η Αντζελίνα Ζολί εκεί, τους επισκέφθηκε, φωτογραφίες, τα έχω όλα. Δηλαδή κάποιοι την έστειλαν που είχαν στήσει όλη αυτή την παγίδα να καταστρέψουν ένα κράτος στη Συρία, ένα αδελφικό κράτος προς την Ελλάδα. Τώρα λοιπόν η Αντζελίνα Ζολί, ακούτε τι δήλωση έκανε. Φυσικά ο πατέρας της την καταδίκασε τη δήλωσή της. Σε μια ανάρτησή της στο Instagram στις 2 Νοεμβρίου, η Ζολί, η οποία ξέρετε επηρεάζει εκατομμύρια ανθρώπους, δεκάδες εκατομμύρια, εκατοντάδες. Η Ζολί επέκρινε τα όσα συμβαίνουν στη Γάζα ως εσκεμμένο βομβαρδισμό παγιδευμένου πληθυσμού και δολοφονία, κατηγορώντας τους παγκόσμιους ηγέτες ότι είναι συνένοχοι στα εγκλήματα πολέμου, εμποδίζοντας τα ψηφίματα του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ και ζητώντας κατάπαυση του πυρός. Δηλαδή εδώ κατηγορεί όσους δεν ψηφίζουν τα ψηφίσματα για την κατάπαυση του πυρός ως συνενόχους στα εγκλήματα πολέμου. Αυτά τα λέω στο Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, τουλάχιστον πολλές φορές κρήτων το σιγάν. Μην βγάζετε αυτές τις ανόητες γιατί είχαμε αποχή. Άστο, είχαμε αποχή γιατί έτσι θέλουμε. Μην μας λέτε ανοησίες τώρα. Συνένοχοι στα εγκλήματα πολέμου, λέει. Ο πατέρας της, ο Βόιτ, που έχει κάνει έντονες δηλώσεις υπέρ του Ισραήλ στο παρελθόν, τόνισε τη θρησκευτική πτυχή του πολέμου, χαρακτηρίζοντας τον ως αγώνα για τη δικαιοσύνη των παιδιών του Θεού στους Αγίους Τόπους. Το έκανε αυτό για να αποδυναμώσει τη δήλωση της κόρης του. Έχουμε και ενδοκυριακή τέτοια τώρα διαφορές για το θέμα. Τώρα, ο Μπέρνι Σάντερς, πρώην υποψήφιος για την προεδρία των ΗΠΑ, γερουσιαστής. Εντάξει, είναι αριστερός, δεν ξέρω τι είναι. Δήλωση για το πόλεμο. Αυτό που βλέπουμε τώρα είναι μία από τις χειρότερες στιγμές στη σύγχρονη ιστορία. Το Ισραήλ έχει το δικαίωμα να υπερασπιστεί τον εαυτό του. Αλλά αυτό που κάνουν τώρα, χρησιμοποιώντας μεθόδους που εισάγουν διακρίσεις, βομβαρδίζουν καταβλισμούς προσφύγων, ανατινάζουν ασθενοφόρα, σκοτώνουν χιλιάδες αθώους άνδρες, γυναίκες και παιδιά κατά παράβαση του διεθνούς δικαίου, είναι απλώς απαράδεκτο. Αυτό πρέπει να σταματήσει. Δεν είναι μυστικό ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες δίνουν στο Ισραήλ 3,8 δισεκατομμύρια δολάρια ετησίως. Νομίζω ότι αυτό είναι μετά την συμφωνία του Camp David και τα μισά νομίζω δίνουν στην Αίγυπτο κάθε χρόνο. Αν πρόκειται να πάρουν τα χρήματά μας και ο Biden θέλει να τους δώσει ακόμα περισσότερα, πρέπει να αναγνωρίσουν ότι δεν μπορούν να προσβάλλουν τις αμερικανικές αξίες, αυτό που πρεσβεύουμε, αυτό που πρεσβεύει ο πολιτισμένος κόσμος. Αυτές τις αξίες πολλές φορές δυστυχώς τις έχετε τσαλαπατήσει. Αυτή τη στιγμή πρέπει να σταματήσουμε τους βομβαρδισμούς. Πρέπει να αντιμετωπίσουμε αυτήν την τρομερή ανθρωπιστική καταστροφή. Οι άνθρωποι δεν έχουν νερό, φαγητό, καύσιμα. Τα νοσοκομεία τους έχουν βομβαρδιστεί. Είναι μια ολοκληρωτική καταστροφή και είμαστε στα πρόθυρα να σκοτώσουμε επιπλέον και άλλες χιλιάδες ανθρώπους. Εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι έχουν αναγκαστεί να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους. Πού πηγαίνουν? Θα μπορέσουν να επιστρέψουν στα σπίτια τους? Πολλοί από αυτούς ζουν σε συνθήκες υπερπληθυσμού στις εγκαταστάσεις του ΟΗΕ και παρεμπιπτόντως, τα Ηνωμένα Έθνη έχουν χάσει περισσότερους από 60 εργαζομένους σε ανθρωπιστικές οργανώσεις. Έχουμε λοιπόν να κάνουμε με μια ανθρωπιστική καταστροφή. Οι ΗΠΑ επενδύουν ένα τεράστιο ποσό χρημάτων στο Ισραήλ και η δουλειά μας είναι να πούμε ναι, έχετε το δικαίωμα να υπερασπιστείτε τον εαυτό σας. Αλλά τα παιδιά της Παλαιστίνης είναι εξίσου σημαντικά με τα παιδιά των Ισραηλινών, με τα παιδιά των Αμερικανών. Σταματήστε την αδιάκριτη σφαγή αθώων ανθρώπων. Σημείωση. Το Ισραήλ είναι δύναμη κατοχής, δεν έχει δικαίωμα αυτοάμυνας. Το λέει και αυτός. Υπήρχε μία απόφαση για τα σύνορα. Καταπολέμηση της τρομοκρατίας. Συμφωνώ. Αλλά δεν θυμάμαι τα σύνορα του Ισραήλ. Συμπεριλαμβάνουν την όχθη, τη δυτική όχθη που τη βομβαρδίζουν και τη λωρίδα της Γάζας που επίσης τη βομβαρδίζουν. Λοιπόν, αυτά προς προβληματισμό και πάμε τώρα να δούμε τι παιχνίδι παίζει η Ρωσία στις πλάτες και αυτή τώρα των Παλαιστινίων. Έτσι είναι οι μεγάλες δυνάμεις.
Λοιπόν, από την Deutsche Welle είναι σημαντική. Από την έναρξη της σύγκρουσης Ισραήλ-Χαμάς, η επίσημη θέση της Ρωσίας είναι ξεκάθαρη. Οι Αμερικανοί ευθύνονται για την ένταση στη Μέση Ανατολή, ενώ η Μόσχα επιθυμεί την ειρήνευση και κάνει ό,τι μπορεί για να τερματιστεί ο πόλεμος. Ωστόσο, όπως επισημαίνει ο Ρώσος αναλυτής Ρουσλάν Σουλεϊμάνοφ, ειδικός σε θέματα Μέσης Ανατολής, μιλώντας στην Deutsche Welle, η πραγματικότητα είναι διαφορετική. Ο Σουλεϊμάνοφ θεωρεί ότι η Ρωσία επωφελείται από την κατάσταση και έχει συμφέρον να παραταθεί ο πόλεμος. Όσο μεγαλύτερος είναι ο κίνδυνος γενικότερης ανάφλεξης, επισημαίνει, τόσο πιο εμφανής είναι η ικανοποίηση του Κρεμλίνου, καθώς αποδυναμώνονται οι ΗΠΑ. Αυτά που είπε ο δημοσιογράφος. Επιπλέον η Μόσχα ευνοείται από το ότι οι ΗΠΑ και άλλες δυτικές δυνάμεις επικεντρώνουν την προσοχή τους στη Μέση Ανατολή και όχι στην Ουκρανία. Ο πολιτικός επιστήμονας Κωνσταντίν Παχάλιουκ, που ζει στο Ισραήλ, θεωρεί ότι η Μόσχα είναι ικανοποιημένη με την τροπή που παίρνει ο πόλεμος και αιτιολογεί την άποψη αυτή εξηγώντας: όλοι κατηγορούσαν τη Ρωσία ότι ξεκίνησε τον πόλεμο στην Ουκρανία και η συμπεριφορά της ήταν απαράδεκτη. Αλλά να που η συμπεριφορά του Ισραήλ είναι ακόμα πιο απαράδεκτη, ή τουλάχιστον αυτό ισχυρίζεται η Ρωσία, ενώ υπάρχει κίνδυνος επέκτασης του πολέμου και οι Αμερικανοί δεν μπορούν να επέμβουν. Γιατί λοιπόν κατηγορείτε τη Ρωσία? Δεν έχουμε καμία ηθική ευθύνη για όλα αυτά. Είναι το μήνυμα της ρωσικής προπαγάνδας. Σύμφωνα με τον Μπαχάλιουκ, υπάρχει ένα ακόμα στοιχείο που ικανοποιεί το Κρεμλίνο. Η Μόσχα έχει την ευκαιρία να διατρανώσει την εγκύτητά της προς τον Ισλαμικό κόσμο, μπορεί να διατηρεί ελάχιστα περιθώρια επιρροής στη Συρία, την Αίγυπτο ή το Ιράν, αλλά θέλει να επενθυμίσει στον αραβικό κόσμο ότι στο εσωτερικό της Ρωσίας ζουν εκατομμύρια μουσουλμάνοι που υποστηρίζουν τους Παλαιστίνιους. Δηλαδή θέλει να πει ότι παίζει ρόλο το γεγονός στη στάση της Ρωσίας ότι στο ιστορικό της υπάρχουν το 1/4 πόσο είναι οι μουσουλμάνοι και άρα εμείς στηρίζουμε τους Παλαιστινίους. Άλλη άποψη έχει ο Ρώσος πολιτικός επιστήμονας και οικονομολόγος Μιχαήλ Κρουτίστσιν, που ζει στην Νορβηγία. Μιλώντας και αυτό στην Deutsche Welle, υποστηρίζει ότι ο πόλεμος στη Μέση Ανατολή μόνο προβλήματα προκαλεί στη Μόσχα, όπως αποδεικνύουν τελευταίες αντισημιτικές επιθέσεις στο εσωτερικό της Μόσχας. Θεωρεί λοιπόν αυτός ότι ο πόλεμος αυξάνει το βαθμό αστάθειας που έχει στο εσωτερικό της Ρωσική Ομοσπονδία. Δεν έχει άδικο, αλλά αν βάλουμε τα συν και τα πλην, τα συν είναι πολύ περισσότερα από τα πλην. Εκτιμώ ότι μπορεί να το ελέγξει το εσωτερικό. Εκτίμηση κάνουμε, έτσι, δεν είναι. Τώρα, πάμε να δούμε τι γίνεται στην Ουκρανία. Λοιπόν, εδώ ο Σεργέι Μπαράνοφ είναι ο επικεφαλής της κύριας διεύθυνσης οπλικών συστημάτων μάχης του Γενικού Επιτελείου της Ουκρανίας, ο οποίος έκανε μια δήλωση μιλώντας, για να δούμε που μίλησε, στον Independent και είπε: το χειμώνα εκ των πραγμάτων θα πέσει ο ρυθμός των επιθέσεων που γίνονται στο πλαίσιο της αντεπίθεσης που ξεκίνησε στην αρχή του φθινοπόρου. Λέει ότι, και πιο πριν, λέει λοιπόν ότι εμείς αυτή τη μείωση των επιθέσεων θα την αντισταθμίσουμε με επιθέσεις που θα κάνουμε με μη επανδρομένα αεροσκάφη και με βλήματα μακρού πλήγματος, και θα χρησιμοποιήσουμε την εμπειρία που αποκτήσαμε όλα αυτά τα χρόνια που γίνεται ο πόλεμος, αλλά και τις δυνατότητες που αποκτήσαμε. Είναι αλήθεια. Η Ουκρανία έχει αποκτήσει δυνατότητες που μπορεί σε ορισμένους τομείς να ξεπερνούν και αυτές της Ρωσίας στα μη επανδρομένα αεροσκάφη και κυρίως στα μη επανδρομένα σκάφη θαλάσσης. Και έχουν προκαλέσει αρκετά πλήγματα και στη γέφυρα και στο διοικητήριο του στόλου του Ευξήνου Πόντου και σήμερα σε ένα ναυπηγείο που βρίσκεται στο Παντικάπεον. Έχουμε 3 Βοσπόρους, η αρχαία ελληνική γεωγραφία. Ο Κυμέριος Βόσπορος που βρίσκεται εκεί στο Παντικάπεον, τώρα το λένε Κέρτς, ο Βόσπορος της Κωνσταντινούπολης και ένας Βόσπορος υπάρχει κάτω στην Ερυθρά Θάλασσα, τον οποίο η Λίζα Μερτάνη, μια εκπληκτική
καθηγήτρια φιλοσοφίας, η οποία μας άφησε σε ηλικία 96 ετών πέρυσι, έχει γράψει βιβλίο και μου διαφεύγει τώρα, θα ψάξω να το βρω, κάποια στιγμή θα το πούμε. Εκεί λοιπόν στο Κέρτς, στο Παντικάπεον, στον Κυμέριο Βόσπορο, εκεί υπάρχει και μια πόλη Ερμόνασα, απικία της Ερμόνασας του Πόντου. Η Ερμόνασα ήταν μια πόλη δίπλα στην Τραπεζούντα, στη συνέχεια ονομάστηκε Πλάτανα. Αυτοί έχτισαν την Ερμόνασα κατά πάσα πιθανότητα για να είναι ίδια εκεί δίπλα στο Παντικάπεον στο Κέρτς. Εκεί λοιπόν κτύπησαν με βλήματα μακρού πλήγματος το ναυπηγείο και ένα πλοίο ρωσικό, και αναφέρεται στα σημερινά. Λοιπόν, πρόσφατα δυνάμεις αεράμινας της Ρωσίας αναχέτησαν 6 ουκρανικά μη επανδρομένα αεροσκάφη στην περιοχή της Ταμβρίδας της Κριμαίας. Επίσης, οι ουκρανικές δυνάμεις εκτόξευσαν 8 πυράβλους Storm Shadow πάλι προς την Ταμβρίδα, και όπως λένε οι ρωσικές πηγές, η ρωσική αεράμινα κατέρριψε και τους 8 Storm Shadow. Ρωσικές πηγές τώρα. Εκρήξεις αντίχησαν στην Οδυσσό και τη γύρω περιοχή, καθώς οι ρωσικοί πύραυλοι στόχευαν την υποδομή των Ουκρανών στο Ηλιτσεύσκ. Τοπικά μέσα ενημέρωση ανέφεραν μια σειρά εκρήξεων στο Ηλιτσεύσκ, στην περιοχή της Οδυσσού. Επιπλέον, οι πύραυλοι δεν γλίτωσαν την πρωτεύουσα, χτύπησαν και την πρωτεύουσα της περιοχής. Επίσημα σχόλια δεν έχουν ληφθεί ακόμα, αλλά είναι ήδη γνωστό ότι στο Ηλιτσεύσκ ο ρωσικός στρατός έχει βάλει στόχο τις λιμενικές υποδομές. Εκρήξεις ακούστηκαν επίθεση στις περιοχές Κιρόβογκραν και Ντνίπερ Πετρόφσκ. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια δήλωση, κατά την άποψή μου, ας μου επιτρέψετε να την κρίνω, ατυχής είναι η δήλωση. Δεν χρειάζονται αυτές οι δηλώσεις τώρα, δεν κάνουν καλό στο Ζελένσκι. Ο Ζελένσκι έκανε την εξής δήλωση: εάν οι ΗΠΑ δεν παράσχουν οικονομική υποστήριξη στο Κίεβο, τότε αυτό θα οδηγήσει, ή μάλλον θα έχει ως αποτέλεσμα, αφού ιτηθεί η Ουκρανία, να επιτεθεί η Ρωσία σε χώρα μέλος του ΝΑΤΟ μετά την Ουκρανία. Ο Ουκρανός πρόεδρος Ζελένσκι απευθύνθηκε στο Κογκρέσο των ΗΠΑ, καλώντας τους να διατηρήσουν τη στρατιωτική βοήθεια προς την Ουκρανία. Προειδοποίησε τους Αμερικανούς νομοθέτες, που ήταν αντίθετοι σε ένα νέο πακέτο βοήθειας, ότι, ακούστε, η εναλλακτική λύση θα μπορούσε να είναι μια ρωσική επίθεση σε χώρα μέλος του ΝΑΤΟ, η οποία θα απαιτούσε την ανάπτυξη αμερικανικών στρατευμάτων. Δικά του λόγια: εάν η Ρωσία μας εξαφανίσει, μπορεί να στρέψει την επιθετικότητά της προς τις χώρες του ΝΑΤΟ και θα πρέπει να στείλετε τους γιους και τις κόρες σας εκεί. Δυστυχώς το κόστος θα είναι πολύ μεγαλύτερο. Ναι, αλλά όταν το λες αυτό, μπορεί έτσι να είναι, αλλά δεν τα λένε όλα οι πολιτικοί, δεν πρέπει να τα λένε όλα. Όταν το λες αυτό, είναι σαν να παραδέχεσαι ότι εγώ δίνω τα δικά μου παιδιά να σκοτωθούν για να μην σκοτωθούν τα δικά σας αύριο. Αφήστε που λογικά δεν στέκει. Η Ρωσία ξέρει ότι αν επιτεθεί σε χώρα μέλος του ΝΑΤΟ, ότι θα έχουν παγκόσμιο πόλεμο. Εκεί θα μείνει. Και είπαμε, το πολύ που έχει να κάνει, εκτιμήσεις κάνουμε, είναι να οδηγήσει σε αποσταθεροποίηση για να πάρουν φιλορωσικές θέσεις τις δύο χώρες της Βαλτικής, την Λετωνία και την Εστονία, που έχει εκεί 20-30% του πληθυσμού είναι Ρώσοι. Τώρα, και το τελευταίο, επειδή υπάρχει αυτή η γκρίνια και η ανασφάλεια, το αίσθημα ανασφάλειας στην Ουκρανία, η Φόντερ Λάιν πήγε στο Κίεβο και κατά πάσα πιθανότητα υποσχέθηκε σε σύντομο χρονικό διάστημα στην Ουκρανική κυβέρνηση, για να μην τα τεινάξει όλα στον αέρα ο Ζελένσκι, ότι σε σύντομο χρονικό διάστημα θα αρχίσουν οι ενταξιακές διαπραγματεύσεις με την Ουκρανία. Λοιπόν, αυτό πάμε να δούμε. Έχουμε μια σημαντική εξέλιξη στις ΗΠΑ. Εξέλιξη. Εν πάση περιπτώσει, ένα δείγμα. Λοιπόν, τελευταία δημοσκόπηση φέρνει τον Τραμπ να προηγείται σε 5 κρίσιμες περιφέρειες, πολιτείες των ΗΠΑ, και με σημαντική διαφορά. Θα έλεγα ότι το πιο σημαντικό δεν είναι αυτό. Το πιο σημαντικό είναι ένα άλλο ποιοτικό στοιχείο.
ότι το 22% των, πώς να το πω τώρα, δεν ξέρω, των ανθρώπων που δεν είναι λευκοί. Σας άρεσε? Αυτοί που προέρχονται από την Αφρική τέλος πάντων, Αμερικανοί πολίτες, που είχαν ψηφίσει Biden, γιατί ξέρετε αυτοί οι άνθρωποι επειδή ήταν αδικημένοι μια ζωή, ψηφίζουν τους δημοκρατικούς, οι οποίοι δημοκρατικοί κατά παράδοση είναι υπέρ των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Τώρα λοιπόν κάνουν μια σημαντική στροφή, λέει. Το 22% στρίβει προς τον Τραμπ. Αυτό μπορεί να επηρεάσει τις εκλογές και να έχουμε πιθανόν και μια άνετη νίκη. Πάμε να δούμε ποιες πολιτείες και τι ποσοστά παίρνει ο Τραμπ. Ποσοστά είπα με τη δημοσκόπηση. Ο Τραμπ προηγείται με 10 εκατοστιαίες μονάδες στην Νεβάδα, με 6 στην Τζόρτζια, με 5 στην Αριζόνα, με 5 στο Μίτσιγκαν και με 4 στην Πενσιλβάνια. Στο Μίτσιγκαν πιθανότατα και λόγω του ότι το 5%, αυτό δηλαδή, των κατοίκων του Μίτσιγκαν είναι μουσουλμάνοι και Άραβες, οι οποίοι όλοι ψήφισαν μονοκούκι Biden. Τώρα φαίνεται ότι, για να δούμε, ο Biden διατηρεί προβάδισμα 2 μονάδων στο Ουισκόνσιν, σε μια ενδεικτική ένδειξη της σταδιακής εθνοτικής ανακατανομής μεταξύ των δύο κομμάτων. Όσο πιο ποικιλόμορφη είναι η αντιστροφή, τόσο πιο πίσω βρίσκεται ο Biden και προηγείται μόνο στη λιγότερη ποικιλόμορφη από τις 6 αυτές πολιτείες, και αναφέρεται σε αυτό που σας είπα δηλαδή. Λοιπόν, για να δούμε τι θα γίνει εκεί. Εάν ο Τραμπ κάνει πράξη αυτά που λέει, ότι δηλαδή δεν πρόκειται να υποστηρίξει την Ευρώπη σε θέματα άμυνας, που συζητάει μέχρι και την απόσυρση των ΗΠΑ από το ΝΑΤΟ, μιλάμε ότι θα είναι η επανεκλογή του η απαρχή ενός νέου κόσμου. Έχει ξεκινήσει, αλλά εκεί τότε θα αρχίσει το start, η εκκίνηση ενός νέου κόσμου, αν κάνει πράξη αυτά που λέει. Το επόμενο θέμα μας είναι η σχέση της Κίνας με την Αυστραλία. Και κατά πάσα πιθανότητα αυτό το θέμα που θα δείξουμε δεν είναι άσχετο με τον πόλεμο. Κατά πάσα πιθανότητα. Επειδή έχω επισκεφτεί 2 φορές στην Αυστραλία, εντάξει, έμεινα τη μια φορά, έμεινα περίπου 15 μέρες και μπόρεσα και να τη μελετήσω τέλος πάντων. Είναι μια χώρα, μια ήπειρος απομονωμένη. Εκ των πραγμάτων η οικονομία της στηρίζεται στις σχέσεις με την Κίνα. Άλλα θέματα εθνικής ασφάλειας και άλλα θέματα που σχετίζονται με την γεωπολιτική των Αγγλοσαξώνων την έχουν στην ομάδα των ατόμων που έκαναν την AUKUS, Αυστραλία, Αυστραλία, Βρετανία, Καναδάς και Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτό δημιούργησε προβλήματα σε σχέση με την Κίνα, υπάρχει ένας ανταγωνισμός εκεί στην Πολυνησία κτλ. Και κάποια στιγμή πήρε και μέτρα η Κίνα εναντίον εμπορικού χαρακτήρα, εναντίον της Αυστραλίας, τα οποία κόστησαν στην οικονομία της Αυστραλίας πολλά δις. Και τώρα έχουμε τον Πρωθυπουργό της Αυστραλίας, αυτόν με το ιταλικό όνομα, να βρίσκεται στην Κίνα. Για να δούμε λίγο το θέμα. Ο Πρωθυπουργός της Αυστραλίας, Άντονι Αλμπανέζη, στην πρώτη επίσκεψη στην Κίνα Αυστραλού ηγέτη μετά από 7 χρόνια, δήλωσε σήμερα ότι το συμφέρον μας είναι να έχουμε μία διμερή σχέση με διάλογο και συνεργασία με την Κίνα. Η Αυστραλία θα συνεχίσει να εργάζεται επικοδομητικά με την Κίνα, ανέφερε σε σύντομη ομιλία στην ετήσια Διεθνή Έκθεση Εισαγωγών που φιλοξενείται στη Σανγκάη, η οποία εγκαινιάστηκε από τον Πρωθυπουργό της Κίνας Λι Τσιάνγκ. Ο Αλμπανέζη είναι ο πρώτος Αυστραλός Πρωθυπουργός που επισκέφθηκε την Κίνα μετά το 2016, στο πλαίσιο μιας προσπάθειας για εξαμάλυνση των διμερών σχέσεων, οι οποίες είχαν επιδεινωθεί, είχαν προβλήματα με τη Huawei οι Αυστραλοί, τους είπαν οι άλλοι κλείστε την, μην την αφήνετε να αναπτυχθεί, κατηγορίες για κατασκοπία, θυμάστε έκλεισαν τις κάμερες, τις πέταξαν τις Huawei γιατί νόμιζαν ότι μεταφέρουν
μεταδίδουν δεδομένα κατευθείαν στην Κίνα, και τα σενάρια ακόμα για την προέλευση του κορονοϊού, όλα αυτά δημιούργησαν πρόβλημα στις σχέσεις Αυστραλίας-Κίνας. Στην ομιλία του, ο Αλμπανέζη χαρακτήρισε τη σχέση μεταξύ των δύο χωρών όριμη και δήλωσε ότι τροφοδοτείται από τη συμπληρωματική φύση των οικονομιών των δύο χωρών. Η οικονομία της μιας χώρας έχει ανάγκη της άλλης. Θυμάμαι ότι από το Πέρθ της Δυτικής Αυστραλίας που είχα πάει, μεταφέρουν η οικονομία αυτής της κράτος είναι, το κράτος της πολιτείας του Πέρθ, στηρίζεται σχεδόν αποκλειστικά στις πωλήσεις μεταλλευμάτων που μεταφέρονται με πλοία από το Πέρθ, από τη Δυτική Αυστραλία δηλαδή, στην Κίνα. Άρα υπάρχει μία, όντως, αλληλοσυμπληρώνονται. Μαζί με τις άλλες οικονομίες στην περιοχή μας, η Αυστραλία και η Κίνα έχουν ευημερήσει χάρη στη βεβαιότητα και τη σταθερότητα ότι αυτό καθίσταται δυνατόν από το εμπόριο που βασίζεται σε κανόνες. Θα δείτε γιατί το λέει, γιατί είχε παραβιάσει αυτούς τους κανόνες η Κίνα. Η κυβέρνηση Αλμπανέζη έχει προσπαθήσει να σταθεροποιήσει σχέση με την Κίνα από τότε που ανήλθε στην εξουσία, πέρσι δηλαδή, και η Κίνα έχει άρει τα περισσότερα από τα εμπόδια που είχε επιβάλει στο εμπόριο κατά τη διπλωματική διαμάχη του 2020, μία διαμάχη που κόστισε στην οικονομία της Αυστραλίας 20 δισεκατομμύρια δολάρια στις εξαγωγές. Τεράστιο ποσό. Θα συνεχίσουμε να εκτιμούμε ιδιαίτερα την αξία του Παγκοσμίου Οργανισμού Εμπορίου, του οποίου ο ρόλος ως ανεξάρτητου και έγκριτου διαιτητή μας ωφελεί όλους, είπε ο Αλμπανέζη, χωρίς να αναφερθεί στα όσα είχαν προηγηθεί και στις διαμάχες. Θα συναντήσει τον Xi Jinping στο Πεκίνο, θα φύγει από τη Σανχάη, θα πάει στο Πεκίνο, και εκεί θα αναμένεται να εκφράσει τις ανησυχίες του για τις εντάσεις στην περιοχή της Νότιας Θάλασσας. Ότι πάντως ο Αλμπανέζη πριν τη συνάντηση είχε πει με τον Xi Jinping ότι είναι μια πολύ θετική εξέλιξη το γεγονός ότι βρίσκεται στην Κίνα. Λοιπόν, αυτά και με την... Πάμε να δούμε τώρα. Λοιπόν, δεν γίνεται τώρα, εδώ κάποιος δουλεύει και κάποιον, έτσι. Ο Μπλίνκεν πήγε στο Αμάν, είδε τους υπουργούς εξωτερικών 5 χωρών και τον εκπρόσωπο των Παλαιστινίων από την Λωρίδα της Γάζας, πήγε, είδε τον Αμπάς στη Ραμάλα, πρότεινε στον Αμπάς να πάει και να αναλάβει τη διοίκηση της Γάζας και είπε ότι δεν θα το κάνω αυτό εάν αυτό δεν εντάσσεται σε ένα γενικότερο πλαίσιο λύσης, είπε ο Αμπάς. Στη συνέχεια είδα μία πορεία αεροπλάνου, μάλλον πήγε στη Σούδα και μετά από τη Σούδα πήγε στην Κύπρο, ευνηδίως. Στην Κύπρο σταμάτησε για λίγο, κατά πάσα πιθανότητα η συνάντηση που έγινε με τον Χριστοδουλίδη έγινε στο αεροδρόμιο. Εκεί τονίστηκε ο ρόλος της Κύπρου στον θυμολογούμενο διάδρομο, ανθρωπιστικό διάδρομο με τη Γάζα, ο οποίος θα είναι θαλάσσιος. Είναι αλήθεια πάντως ότι αναδεικνύεται ο ρόλος της Κύπρου. Είδα και 2-3 άρθρα σήμερα στον κυπριακό τύπο που μιλούν ότι η κατόρθωσε να ισορροπήσει μετά το ψήφισμα στον ΟΗΕ που το είδαν με στραβό μάτι οι Άραβες, ότι κατόρθωσε να ισορροπήσει η Κύπρος, ανοίχτηκε δηλαδή προς τους Άραβες, έκανε το ταξίδι του ο Υπουργός Εξωτερικών στην Ραμάλα, ο ίδιος ήρθε, ξαναμίλησε με τον Σίση, τώρα έχει αναλάβει πρωτοβουλία για ανθρωπιστικής φύσεως ζητήματα. Εν πάση περιπτώσει, η επίσκεψη του Μπλίνκεν στην περιοχή, καταρχάς με βάση αυτά που γνωρίζουμε, θεωρείται θετική. Αλλά εάν γίνει αυτό, εάν δηλαδή το αεροπλάνο του Αμερικανού Υπουργού Εξωτερικών απογειωθεί από τη Λάρνακα και προσγειωθεί, δεν ξέρω πού θα προσγειωθεί, στο Ινζερλίξ, στην Άγκυρα, δεν ξέρω, τότε το γεγονός ότι η Αμερική απογειώνεται από την Κυπριακή Δημοκρατία, την οποία δεν αναγνωρίζει η Τουρκία, και προσγειώνεται στην Τουρκία, είναι πιθανόν ένα μήνυμα που δίνουν οι ΗΠΑ στην Τουρκία. Πιθανόν, αν γίνει έτσι.
Τώρα το γιατί πάει θα το δούμε σε λίγο, αλλά προσέξτε τι έγινε. Βάση Ιντζερλίκ των Αδάνων. Η βάση Ιντζερλίκ είναι χτισμένη πάνω σε περιουσίες Αρμενίων. Όλη αυτή η περιοχή. Μάλιστα, κληρονόμοι αυτής της περιουσίας, πάνω στην οποία βρίσκεται η βάση του Ιντζερλίκ, υπόψη ότι και η τουρκική εθνοσυνέλευση είναι πάνω σε γη, περιουσία που λαιλάτισαν οι Τούρκοι. Την λαιλάτισαν, έτσι, την άρπαξαν. Και το Ιντζερλίκ και της βουλής τους. Αυτή είναι η Τουρκία. Αυτή σε σαθρά θεμέλια πάνω σε περιουσίες ξένων, των Ελλήνων, των Αρμενίων, των Ασσυρίων. Εν πάση περιπτώσει, για αυτήν την γη, ένας Αμερικανός πολίτης αρμενικής καταγωγής, κληρονόμος αυτής της περιουσίας, έχει και τα συμβόλαια, τα λεγόμενα ταπού, τα Οθωμανικά, έκανε στην Καλιφόρνια δίκη και διεκδικεί τη γη. Τι έγινε λοιπόν σήμερα εκεί? Υπάρχει μία λεγόμενη μη κυβερνητική οργάνωση, είναι IHH, ΙΧΑΧΑ τη λένε στα τουρκικά, όχι ΑΧΑΧΑ, ΙΧΑΧΑ, η οποία είναι απολύτως ελεγχόμενη από τον Ερντογάν, μα απολύτως, τα πάντα, τα χρήματα που της δίνει. Είναι η οργάνωση που είχε κάνει το 2010 το Μαβί Μαρμαρά, το οποίο Μαβί Μαρμαρά πριν ξεκινήσει το πλήρωμά του, το έβαλαν, εκπαιδεύτηκε στην Ατάλεια από τους Τούρκους πεζοναύτες, εκπαιδεύτηκε στην απόκρουση, επίθεση, κανονική στρατηγική εκπαίδευση. Ήταν δηλαδή μια επιχείρηση των τουρκικών μυστικών υπηρεσιών και του τουρκικού κράτους. Αυτό που είχε το όνομα ΙΧΑΧΑ, ΜΚΟ, το Μαβί Μαρμαρά. Πήγε πριν εισέλθει στα χωρικά ύδατα του Ισραήλ, με ελικόπτερα κατέβηκαν οι Ισραηλινοί κομάντος και οι ίδιοι λένε ότι τους αντιμετώπισαν εκπαιδευμένα άτομα. Δεν ήταν δηλαδή απλοί ναύτες αυτοί που τους... Είχα πάρει εκπαίδευση από το στρατό, από τους πεζοναύτες. Και εκεί είχε νομίζω 9 νεκρούς, τους γάζωσαν οι Ισραηλινοί, μεταξύ αυτών και ένας Αμερικανός πολίτης, σε διεθνή ύδατα, και έκτοτε όντως απέσυρε τον πρέσβη η Τουρκία και το ίδιο και δεν είχαν διπλωματικές σχέσεις δηλαδή. Μετά πήγε, αν δεν κάνω λάθος, ο Ομπάμα έβαλε με το ζόρι τον Νετανιάχου νομίζω να τηλεφωνήσει στον Ερντογάν, που αυτό είναι και μια απόδειξη συγγνώμης που δεν ήταν συγγνώμη. Τα ξαναβρήκαν. Εν πάση περιπτώσει, όλο αυτό το διάστημα υπερπενταπλασιάστηκαν οι εμπορικές σχέσεις των δύο χωρών. Εντάξει, αυτά τα είπαμε. Σήμερα λοιπόν εδώ διάβαζα στις τουρκικές εφημερίδες, μου πέφτει διαφήμιση συνέχεια, φράγκα δηλαδή, στις ιστοσελίδες όπου έμπαινα. Πάμε στο ταξίδι για τη Γάζα. Πάμε όλοι φάλαγγα εκστρατεία στο Ιντζερλίκ, να κλείσει η βάση του ΝΑΤΟ στο Ιντζερλίκ, των Αμερικανών δηλαδή. Σήμερα έφτασαν εκεί, δεκάδες χιλιάδες, με αυτοκίνητα, με τα πόδια. Έγινε ένας χαμός, ή καλά είδα, άμα δείτε τον πρόεδρό τους, εκεί θα καταλάβετε. Ο Χανίγια μπροστά του είναι σαν αγγελούδι. Αυτός είναι, μιλάμε για φανατικό άνθρωπο που... Και ενώ συμβαίνουν αυτά, την ίδια ώρα που είναι περικυκλωμένη η βάση από τους φανατικούς Ισλαμοφασίστες της Τουρκίας, ο Μπλίνκεν προσγειώνεται στην Τουρκία. Τώρα εντάξει, διαβάζω διάφορους, λένε διάφορες δικαιολογίες. Συγγνώμη, γιατί να μην νιώθει μάγκας ο Ερντογάν τώρα? Σου λέει, τους βρίζω, τους φτύνω, τους λέω ότι η Αμερική είναι αυτή που χρηματοδοτεί και εκπαιδεύει όλες τις τρομοκρατικές οργανώσεις. Τους λέω εμπειριαλιστές, ότι έχουν πει το αίμα του κόσμου, ότι είναι υπεύθυνοι για τους πολέμους, ότι βρίζει το Ισραήλ. Τι θέλεις, τα πάντα, κάθε μέρα. Και παρόλα αυτά πηγαίνει ο Υπουργός Εξωτερικών στην Τουρκία. Το ξέραμε ότι θα πάει, δεν το ανακοίνωναν στο πρόγραμμα, πιθανόν για να μην υπάρχουν αντιδράσεις, και όταν ολοκλήρωσε όλο αυτό το ταξίδι, τώρα πηγαίνει στην Τουρκία.
Για πέστε μου τώρα εσείς πώς το κρίνετε αυτό. Λοιπόν, θα σας πω, υπάρχει η εξής άποψη που έχει μια λογική. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής έκαναν το λάθος, κοιμήθηκαν όρθιες όταν ο Χομεϊνί, ο Αγιατολάχ ο πρώτος, τον ετοίμαζαν κάποιοι στο Παρίσι. Κάρα συγγνώμη, οι Αμερικανοί δεν συνεργάζονται με τους Γάλλους. Ήταν εκεί ο Χομεϊνί. Πώς επικοινωνούσε με την λεγόμενη Ισλαμική Επανάσταση? Δεν επικοινωνούσε με τα τηλέφωνα, δεν ακούγαν τα τηλέφωνα του οι Γάλλοι, δεν τα λέγαν στους Αμερικανούς. Άφησαν λοιπόν την κατάσταση, εξελίχθηκε, έχασαν το Ιράν και αν δείτε το χάρτη, το μόνο στήριγμά τους αυτή τη στιγμή είναι η Τουρκία. Αλλά μια Τουρκία που δεν τους θέλει. Υπάρχει λύση για τους Αμερικανούς, αλλά δεν θέλω να την πω εδώ. Δεν θέλω να την πω εδώ. Υπάρχει λύση, αλλά τώρα ξέρετε τι κάνουν? Πληρώνουν το αντίτιμο των λαθών τους που έκαναν. Ένα από τα λάθη ήταν η σύλληψη ο Τζαλάν που τον έπεσαν και τον έδωσαν στους Τούρκους. Εντάξει. Και τότε ήμουνα, τι να πω, μόνος που είπα όχι, μην το κάνετε. Είναι έγκλημα, μην το κάνετε. Τώρα πληρώνουν αυτά. Να σε βρίζουν, να σε προσβάλλουν, το μεγαλύτερο κράτος και ισχυρότερο κράτος του κόσμου και εσύ να σκουπίζεις τα φτισήματα που σου έκανε και να πας. Λοιπόν, αυτά. Καληνύχτα, να είστε όλοι, όλες και όλοι καλά.